Γεια σε όλους. Έφτασε η ώρα να απαντήσω στις ερωτήσεις που μου κάνατε για το Q&A. Καθυστέρησα λίγο για διάφορους λόγους. Κάποιοι θα έχετε ενημερωθεί στο Instagram πιθανόν. Τώρα όμως ας μην χρονοτριβώς ξεκινήσουμε τις ερωτήσεις. Στο Instagram ο Σταύρος VLS με ρώτησε: θα ασχοληθείς επαγγελματικά με το YouTube ή για την πλάκα σου? Για την ώρα ασχολούμαι για την πλάκα μου και πιστεύω έτσι γι' αυτό το λόγο θα συνεχίσω και στο μέλλον. Δεν νομίζω να ασχοληθώ επαγγελματικά. Επόμενο. Θα κάνεις κανένα unboxing? Με είχε ρωτήσει πριν βγάλω καν την ανακοίνωση για το unboxing. Αλλά όποτε παίρνω κάποια καινούργια συσκευή, ας πούμε κάτι αξιόλογο, θα το κάνω unboxing. Πάλι από τον CoroJohn, όπως και το προηγούμενο, CoroJohn 12. Ποια κάμερα χρησιμοποιείς? Γενικώς για τα βίντεο χρησιμοποιώ το κινητό μου. Αλλά τώρα που έχω πάρει την action camera που έκανα και unboxing, όπου είναι εφικτό θα χρησιμοποιώ αυτή. Action camera της Rollei. Αν θες μπες να δεις το βίντεο. Πάμε. Εδώ πέρα ο μεγαλύτερος φαν του 2J με ρώτησε πώς αποφάσισε να ξεκινήσει το YouTube. Είναι το μοναδικό άτομο που μου το ρώτησε αυτό. Που συνήθως πέφτει βουνό αυτή η ερώτηση. Τέλος πάντων. Δεν είναι ιδιαίτερος ο λόγος. Απλά είχαν ξεκινήσει και κάποιοι φίλοι και είπα να ξεκινήσω κι εγώ για να δω πού μπορώ να φτάσω. Μετά. 2. Στην ψηφοφορία έχεις πολλές καλές ιδέες. Σκοπεύεις να τις εφαρμόσεις όλες με τη σειρά προτεραιότητας της ψηφοφορίας? Ναι, γενικώς τις περισσότερες σκοπεύω να τις εφαρμόσω. Και όχι απαραίτητα όμως με τη σειρά προτεραιότητας της ψηφοφορίας, επειδή κάποια βίντεο είναι πιο δύσκολο να γίνουν, ας πούμε. Και δεν γίνεται να βγάζω πιο συχνά από κάποιο άλλο που βγαίνει πιο εύκολα. Έτσι για να τηρήσω τη σειρά. Τέλος πάντων. 3. Πρόκειται να συνεργαστείς και με άλλους YouTubers ή ακόμα και να ανοίξεις κανάλι ομαδικός με άλλα άτομα? Για ομαδικό κανάλι το είχα σκεφτεί, αλλά δύσκολο. Και τώρα που τελειώνει και το καλοκαίρι, εντάξει. Αν πρόκειται να συνεργαστώ και με άλλους YouTubers, πιθανόν. Στο μέλλον, για την ώρα δεν υπάρχει κάποια συνεργασία. 4. Θα κάνεις καθόλου unboxing? Δεν το είδες στις επιλογές. Επίσης αυτή η ερώτηση είχε γίνει πριν κάνω το unboxing και η απάντηση είναι ίδια με αυτή που έδωσα στον CoroJohn 12. Πάμε. Τι είδη μουσική ακούς? Ποια είναι τα χόμπι σε? Τι είδους ταινίες βλέπεις? Πάμε πρώτα στο τι είδη μουσικής ακούς. Μου βάζεις δύσκολα, γιατί ακούω πολλά γενικώς, αλλά θα σου πω κυρίως ελληνικά, ότι ακούω κυρίως ελληνική μουσική. Τώρα από ξένα ακούω συγκροτήματα, Evans Blue, Scorpions και έτσι από διάφορους τραγουδιστές από εδώ και από εκεί κάνα τραγούδι. Και στα ελληνικά είμαι περισσότερο του έντεχνου. Έντεχνου, pop, ό,τι θεωρεί το Μαραβέγιας. Λοιπόν, ποια είναι τα χόμπι σου? Μ' αρέσει να ακούω μουσική. Παίζω και πιάνο, το γνωρίζεις εσύ. Εμέλεια Ρουμελιώτη. Μετά μ' αρέσει, παίζω μπάσκετ, είμαι και σε ομάδα. Μετά μου αρέσουν και παραδοσιακοί χοροί. Αυτά πάνω κάτω. Και χόμπι μου επίσης είναι και η φωτογραφία.
Μ' αρέσει να τραβάω φωτογραφίες και βίντεο. Γι' αυτό και έχω κάνει και τόσα vlog στο κανάλι. Λοιπόν, τώρα τι είδους ταινίες βλέπεις? Δεν βλέπω ταινίες γενικά στον κινηματογράφο, αλλά βλέπω στην τηλεόραση ελληνικές κυρίως, από τις παλιές, ας πούμε, τις ασπρόμαυρες, Βέγκος και τέτοια. Τώρα από ξένες είχα πάει στον κινηματογράφο, είχα δει το Spectre πριν χρόνια, 2 χρόνια είναι τώρα, και γενικά δεν πηγαίνω στον κινηματογράφο. Αλλά εφόσον με ρώτησες για ταινίες, στην τηλεόραση ελληνικές. Πάμε. Είπες στο βίντεο για το Q&A, λέει, ότι το έχεις ψιλοπαρατήσει. Σκοπεύεις να το αλλάξεις αυτό? Πιστεύω ήδη έχει αλλάξει, κάνω λίγο πιο συχνά βίντεο. Τώρα αυτό βέβαια έχει καθυστερήσει. Αλλά ναι, το έχω ξαναπιάσει τώρα. Είχες γράψει ότι θα ανέβαζες vlog από Μεσολόγγι. Πότε θα ανέβει? Πού το θυμάσαι ακόμα σε αυτό? Έπρεπε να κάνω edit για να ενώσω τα κομμάτια. Και όπως το είχα περάσει τα είχα περάσει στο PC, τέλος πάντων, επειδή δεν είχα χώρο για να κάνω κάποια άλλα βίντεο και μετά θα τα ξαναέβαζα. Και όπως τα ξαναπερνούσα στο κινητό, κάποια δεν μπορούσαν να περαστούν και κολλούσαν και δεν ξέρω γιατί. Οπότε θα δω πώς μπορώ να το φτιάξω τώρα και αν το καταφέρω θα ανέβει κάποια στιγμή κι αυτό. Μετά 3. Τι άλλα παιχνίδια έχεις στο μυαλό σου να παίξεις, εφόσον βλέπω ότι το gaming προηγείται? Ναι, ισχύει. Την τελευταία φορά που το είδα ήταν 8 ψήφοι και μετά ήταν και το επόμενο ήταν 5. Δεν θυμάμαι τι ήταν επόμενο, σχολιασμού ήτανε. Ναι. Τώρα γενικά περιμένω να μου γράψετε κιόλας, όλοι εσείς που με βλέπετε, στα σχόλια τι παιχνίδι θέλετε να παίξω. Αλλά δεν παίρνω γενικώς απαντήσεις, οπότε το ψάχνω μόνος μου. Κατεβάζω διάφορα παιχνίδια, τα δοκιμάζω. Τώρα θα δω τι άλλα παιχνίδια θα παίξω. Αν μου γράψετε κιόλας θα με διευκολύνετε πολύ. Ωραία, πάμε. Ποια είναι τα χόμπι σου? Με ρώτησε και ο NoThing. Αντικείμενα που σε χαρακτηρίζουν. Πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Λοιπόν, όταν βγαίνω έξω γενικώς πάντα θα με δεις με τσαντάκι. Και παλιά φορούσα συνέχεια, ακόμα και στον ύπνο μου, ρολόι. Μόνο που μετά με έπιασε πονοκέφαλος από τις πολλές ερωτήσεις τι ώρα είναι και σταμάτησα να βάζω. Οπότε ας μείνουμε μόνο στο τσαντάκι. Πάμε. XX Immortal Tuber XX. Όπα, εδώ πέρα The YouTuber of Nothing. Ναι, πάμε. Γιατί σε πηγαίνει τόσο κόντρα το απολάρα? Θα αποφύγω να τα απαντήσω αυτό, γιατί ούτε εγώ δεν ξέρω ακριβώς το λόγο. Μπορεί να είναι επειδή του γράφω στα σχόλια ότι είναι κλεμμένα τα βίντεο του, επειδή όντως είναι. Κάποια βίντεο, επειδή του είχα γράψει στην Αρβανίτσα, ξέρω εγώ. Μετά, ποδόσφαιρο ή μπάσκετ? Μπάσκετ ασφαλώς, μου αρέσει περισσότερο σαν άθλημα. 3. Online games ή βόλτες με φίλους και vlog? Χρειάζεται να απαντήσεις αυτό. Τι νομίζεις? Το δεύτερο. Βόλτες με φίλους και vlog. 4. Σουβλάκι, πίτσα ή μπριζόλα? Αν γίνεται, αν έχεις νούμερό μου και τα λοιπά ή με ακολουθείς που Instagram και τα σχετικά, στείλε μου ρε. Επειδή δεν έχω καταλάβει ποιος είσαι, αλλά για να γράφεις μπριζόλα ξέρεις ότι τρώω. Θα διαλέξω την μπριζόλα. 5.
φουσκωτό φλαμίγκο ή απλό στρώμα. Τίποτα από τα δύο. Θα ξανακάνεις giveaway? Εφόσον έχω κάτι να δώσω, κάτι αξιόλογο. Τώρα εντάξει, giveaway με hack μπορώ να κάνω την οποιαδήποτε στιγμή, αλλά δεν είναι... Δεν ξέρω κατά πόσο αρέσει στο κοινό μου, ας πούμε. 7. Θα ξεκινήσεις νέες σειρές στο κανάλι σου? Πιθανό. Εφόσον, όπως είχε ρωτήσει και πριν... Μισό. Ο μεγαλύτερος φαν του Τούτζενε. Αν σκοπεύω να τις εφαρμόσω όλες με σειρά προτεραιότητα στις ψηφοφορίες, είχε ρωτήσει. Όπα. Και είχα απαντήσει ότι θα τα ξεκινήσω όλα αυτά, οπότε ναι, θα υπάρξουν νέες σειρές στο κανάλι. Μετά. Πόσα subs θέλεις να έχεις φτάσει μέχρι να τελειώσει το καλοκαίρι? Τώρα μέχρι να τελειώσει το καλοκαίρι δεν θα έχω και ίντερνετ για αρκετές μέρες, οπότε δεν περιμένω να ανεβώ και πολύ μέχρι να τελειώσει το καλοκαίρι, αλλά από αυτό που είμαι έτσι 100 κάτι, να ανεβώ λίγο παραπάνω. Μετά, τι τάξη θα πας? Αποφεύγω να το απαντήσω. Με το κινητό δουλεύεις στο κανάλι? Ναι, όπως έχω προαναφέρει, με το κινητό το δουλεύω το κανάλι, καθώς τον υπολογιστή μου πρέπει να τον στείλω δηλαδή για επισκευή, επειδή δεν λειτουργούν πολλά πράγματα, ούτε μικρόφωνο έχει, τίποτα δεν λειτουργεί σωστά, οπότε δεν μπορώ να κάνω από εκεί βίντεο, μόνο χωρίς ήχο αν καταφέρω, απλά εικόνα. Αλλά ναι, γενικά το δουλεύω με το κινητό, μόνο που τώρα που έχω πάρει, όπως προανέφερα, την Action Cam, θα τη χρησιμοποιώ όπου είναι εφικτό αντί για το κινητό, καθώς έχει καλύτερη εικόνα. Και τώρα πάμε στην επόμενη ερώτηση. Τι βίντεο έρχεται σύντομα? Θα κάνεις κανένα giveaway? Σχετικά με το αν θα κάνω giveaway, είπαμε εφόσον υπάρχει κάτι ας πούμε αξιόλογο για να δώσω. Και τι βίντεο έρχεται σύντομα? Λογικά εφόσον έχει βγει πρώτο το gaming, το επόμενο βίντεο θα είναι gaming. Αλλά μάλλον θα κάνω και κάνα vlog. Μπορεί να κάνω και κάνα vlog. Και γενικά ό,τι υπήρχε σαν επιλογή στη ψηφοφορία θα προσπαθήσω να το εφαρμόσω. Αυτά. Και τώρα πάμε στην τελευταία ερώτηση νομίζω. Ναι, στην τελευταία ερώτηση. Πάλι από τον Gorogen 12. Με τι κάνεις edit? Θα κάνεις tutorial? Με τι κάνω edit? Με το κινητό, όπως προανέφερα, χρησιμοποιώ το κινητό και για το edit, και χρησιμοποιώ το πρόγραμμα Power Director. Φαίνεται και σε κάποια βίντεο το λογότυπο κάτω. Και σχετικά με το αν θα κάνω tutorial, εφόσον υπάρχει κάποιο θέμα που ενδιαφέρει ας πούμε τους viewers μου, και εφόσον μου γράψετε ας πούμε στα σχόλια ή οπουδήποτε, θα κάνω. Αλλά πρώτα πρέπει να προηγηθεί ας πούμε ενδιαφέρον από κάποια πλευρά. Αλλιώς έτσι να το κάνω μόνο για να το κάνω και δεν ενδιαφέρεται κανένας, δεν υπάρχει νόημα. Οπότε αυτή ήταν η τελευταία ερώτηση και κάπου εδώ τελειώνει το πρώτο Q&A. Υπήρχαν πολλές ενδιαφέρουσες ερωτήσεις, απάντησα σε όλες και θα ξανακάνω Q&A λογικά στους 200 συνδρομητές, που ελπίζω να είναι κοντά οι 200. Και καλό υπόλοιπο της ημέρας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Και όπως είπα, γράψτε μου στα σχόλια με τι θέλετε να ασχοληθώ σε επόμενα βίντεο, ώστε να έχω μια εικόνα του τι θέλετε να δείτε από εμένα και να κάνω τα ανάλογα βίντεο.